Είμαστε 3K Games και σήμερα παίζουμε το Just Cause. Με έχω περάσει κάποιες αποστολές, δεν ξέρω αν θα κάνουμε αποστολές. Εγώ είχα σκοπό να παίξουμε άσκοπα, όπως το λένε. Ναι, κάνει πολλά κόλπα το Just Cause. Ξέρω ότι είναι παρκουτζής, αλλά έχει τέτοιο. Καλύτερα να φύγω από εδώ. Αλλά δεν μπορώ, πρέπει να... Ας μπούμε μέσα. Ναι, μοιάζει με GTA, με τέτοιο, με Watch Dogs, το ξέρω. Μη μου λέτε. Όχι! Contact. Bibzi Superman. La. Ανοίγουμε character. Αλλάξει το. Και μπορούμε και να πετάμε. Κοιτάξτε ένα κόλπο. Report, ρε μπαλέ. Είναι πολύ γαλλικό αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω αν γυρίστηκε γαλλιακά. Δηλαδή κοιτάξτε τώρα. Η Νικολέτα θα είναι μάλλον αυτή την Παρασκευή. Και πάμε πιο ψηλά. Είναι ωραίο παιχνίδι. Δεν σχολιάζω. Ωραίο είναι, γι' αυτό δεν σχολιάζω. Έπρεπε να πατήσω παρακάτω. Έχει πισίνες, αλλά είναι άδειες. Κάπου έχει ένα όπλο. Έτσι πάμε πιο ψηλά. Ήδη κάναμε μια αποστολή μαζί. Δεν ξέρω, άμα θέλετε να πάμε να κάνουμε και την άλλη, ναι, έχω συνδεθεί online αν το βλέπετε. Νομίζω ότι το βλέπετε. Είναι καλύτερο έτσι. Με γάτζο είναι το καλύτερο. Περιμένετε να δω λίγο map. Αλλά άμα σε δουν αυτοί οι αστυνόμοι, σε πιάνε κατευθείαν. Λέω ότι πρέπει να ανεβώ κάπου πάνω, εδώ δηλαδή, για να μην με δουν. Εντάξει, το έχω παίξει προσωπικά το παιχνίδι και είναι τέλειο. Αλλά αυτό το έχω προχωρήσει λίγο. Στο άλλο gameplay θα ξεκινήσουμε από την αρχή. Αυτό κανονικά θα ήταν έτσι, να κάνουμε ό,τι να είναι. Στη Γαλλία. Shit. Ελπίζω να μην είναι κάποιος εμάς. Λοιπόν, να κάνουμε parkour, έτσι, γι' αυτό το πήρα αυτό το παιχνίδι. Δεν το πήρα, το νίκασα. Θα το πάρω στο μέλλον. Ας πάμε εδώ, να γιορτάσουμε. What's this? Γιατί αυτή είναι το ρεζίλι της. Εντάξει.
Άφησε το. Α, defend. Εκεί. Δεν πρέπει να... Θρικέ, δεν πρέπει να σε δω. Α! Αφρουκέινα πολλά. Είπες το όνομά μου. Γεια σου. Γεια σου, μαύρη. Τι σου έκανα, μωρέ. Ακούσαν κάτι. Defend αυτόν. Έχω κι εγώ. Άντε. Fire. Γιατί? Μπες. Οκ, ό,τι και δεν μπαίνει, εντάξει. Μην κάνεις βλάκες με την πόρτα. Βγες απ' έξω. Σούξι. Άντε ρε, φορτώνε. Φόρτωνε. Γαμώτο. Κοίτα εδώ ωραία πράγματα, εμείς δεν τα κάνουμε καν. Ειλικρινά φόρτωνε. Μπορεί να σταματήσω και το gameplay, επειδή κολλάει το PlayStation. Τραβάω 7 λεπτά και αυτό ακόμα εκεί. Δεν θα το σταματήσω εδώ. Μπορώ να τραβήξω και άλλα λεφτά. Μπορώ μέχρι 17 λεπτά. Τόσο μπορώ. Για να ανεβεί και το βίντεο. Καταλάβατε, πρέπει να ανεβεί και το βίντεο γιατί είναι βράδυ τώρα. Είναι 9 η ώρα, δηλαδή τώρα έχει, αν ξέρετε την εκπομπή, τώρα έχει το Δεν έχω λόγια και έχει αρχίσει εδώ και κάνα μισάωρο. Και μπορεί η μεταφόρτωση να γίνει αύριο, να το κρατήσω το βίντεο, να το ανεβάσω αύριο. Γιατί ξέρετε τώρα. Α, ωραία, ξεκινάμε από εδώ. Έχουμε αυτό το πανέμορφο όπλο. Και πού είναι το defeat? Όχι. Ringo. Λέγεται Ringo. Όχι, μην πας κάτω, μην πας κάτω, μην πας... Do it like I'm all of it, to it. Είναι παρκουριάρικο παιχνίδι, ξέρετε γιατί, επειδή κάνει παρκούρ. Βλακή ανέκδοτο, Fuck good. Ω! Ρε πήρα! Κάτσε να κάνουμε κι άλλα κόλπα, να ανεβούμε... Πούντο. Πρέπει να ακούω κάτι κολοπράγματα εδώ. Ωρε φίλε! Εκεί που λέει Diablo. Ωρε φίλε, πώς θα μου βάλει τώρα και πρέπει να κάνει κόλπα με παρακτούρα.
Ακούμε κάτι? Μπα. Ναι, το ξέρουμε ότι είναι Παρασκευή. Ανικά είναι Τετάρτη σήμερα. Εντάξει, δεν κάνω πολλές φορές. Βασικά δεν κάνω καθόλου edit στα βίντεο μου, αν το έχετε παρατηρήσει. Απλά βάζω περιορισμένες μικρογραφίες. Δεν ξέρω να το ξέρετε. Για μένα όμως, εντάξει, τώρα ξεκίνησα. Από τον Batman τώρα ξεκινάω και βάζω τέτοιες περιορισμένες φωτογραφίες. Λοιπόν, προλάβαμε να κάνουμε μόνο ένα. Βασικά έχουμε ακόμα ένα λεπτό, αλλά εντάξει, καλύτερα να μην τα κάνουμε όλα, να πάμε να κάνουμε parkour. Εκεί είναι κοντά, εντάξει, μπορούμε να πάμε να το κάνουμε. Κάνει και καμιά ώρα να κατεβούν αυτού τα κεραίες. Είναι σαν την Άβροδο αυτό το μέρος, άμα δεν είχε τέτοια χτίρια. Δηλαδή το άλλο κοινό νησί είναι σαν την Άνδρος, σαν τη χώρα κάπως. Εδώ έχει ένα άλλο άγαλμα, αλλά είναι εκεί σε τέτοιο. Σε πάτωμα. Αυτό όχι σε τέτοιο πάτωμα. Λοιπόν, σπαταλάμε χρόνο για να κάνουμε αυτές τις βλακίες. Look at this shit. Κοιτάξτε εδώ τι μπορούμε να... Τι αριστούργημα μπορούμε να κάνουμε. Δεν μπορώ τώρα. Μπράβο Θρήκε, μπράβο. Επίσης ο Μιχάλης, επειδή μου σπάει τα νεύρα αυτή τη βδομάδα. Ο Νικόλας, εντάξει, δεν μου τα σπάει πολύ. Σήμερα είχαμε εκδρομή και καθίσαμε δίπλα-δίπλα. Αλλά είναι ένα παιδί που έχει πρόβλημα και δυστυχώς δεν μας άφηνε ήσυχους να δούμε την παράσταση. Οπότε ο Μιχάλης μπορεί και να μείνει στο κανάλι. Η Νικολέτα θα είναι. Εντάξει, θα είναι πολύ στο κανάλι. Βασικά έχω κανονίσει αυτή την Παρασκευή. Ναι, σας είχα πει αυτή την Παρασκευή θα είναι με τον Δημήτρη. Δεν έχω κάνει αυτή. Θα είναι με το 0-0. Γιατί? Ακούστε ρε Watch Dogs μουσική. Μ' αρέσει η Watch Dogs, η μουσική του Watch Dogs. Ωραία. Πόρε φίλε. Fuck you. Άι. Get it please. Τι έγινε αστυνόμε? Επειδή τώρα έχω πάθει φρίξη, τα πράγματα πάμε στην Άνδρο. Lost Beast. Επίσης θα κάνω φάρσες με τηλέφωνα κάποια φάση. Έχω 3 μέρες. Εντάξει, σε λίγες μέρες θα κάνω κάθε μέρα. Παλιά έκανα κάθε μέρα, το θυμάστε, αλλά ήταν πάρα πολύ μικρά. Γι' αυτό, ξέρετε, για να κάνω ένα πετυχημένο βίντεο θέλω πολλές μέρες. Εντάξει. Λοιπόν, να πέσουμε έτσι πανηγυρικά και να πεθάνουμε, μάλλον. Είπα όχι. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, κάντε ένα like αν σας άρεσε, subscribe άμα δεν είστε, γεια.